Vincent, what are you doing here? Shut the fuck up, Carol. Give me my fucking baby. She's my daughter. Yes, bad guy, yes, bad guy. Come on, undies. Ψαρεύω, είμαι πολύ focused. Can I cam on your undies? Ah, fuck. Αυτό είναι το μίλα για μίλα. Bro, this is not το για μίλα. Μίλα μου για μίλα. Μίλα μου για μίλα. Τι είναι αυτό? Μίλα μου για σένα. Είναι αυτό! Μίλα μου για... Bro, get this shit off my... Για μένα. Εσύ. Μα μοιάς πολύ λίγο. Bro, get this... Oh shit! Oh shit! Fuck! Oh! Έφαγα 3 smoke. Πού πέθανες, Ράμψη? Let me get on! Let me get on! Ramps. Oh shit! Oh what the fuck? That's tight. Όπα! Σου σπούσα, ρε. Α, τι λέει ρε μαλάκα? Γιάννο, μαλάκα, Γιάννο. Γιάννο, Δεν Γιάννο. οδηγάει σωστά τι κάνει ρε. Μπρο, ξεχνάω ότι όπου και να πάω δεν θα πάω εκεί που παγαίνω. Όπου και να πάω κάθε μέρα μου ζητάνε. Φτιάξτε μας παστίτσι γιατί ξέρεις αγαπάμε. Όχι. Γιατί πέθανες? Is this a skill issue? Άντε στο διάλε. Το milkshake σου! Αδερφέ το milkshake σου! Oh my god. Σε παρακαλώ, ηρέμησε. I get the rage. Είμαι αυτός που το κάνει. Είσαι με τους άντρες και είμαι με τις... Είσαι εντάξει εκεί πέρα. Oh my... Oh my god. What the fuck. Τι είναι αυτό? Τα bosses φορές πέθανα στο προηγούμενο run. Ξέρω εγώ είχα 1000 deaths or something. Απλά ξέρω ακριβώς κάθε boss και... Boss. Κάθε boss. Αυτό που θα πω τώρα το λέω ξεκάθαρα για κωμικά purposes. Είναι πολύ ειρωνικό που οδηγάς εσύ. Δίκη εκεί ήτανε στο... Θα πεθάνει, θα είναι στα δεξιά. Και δεν θα το κοιτάξει. Πού? Στα αριστερά ήτανε. Oh, fuck. Oh my god! Είχε, λοιπόν. Πιστεύω ότι δεν είναι εκεί. Επειδή περπατούσε και έκανε το lights. Και αυτό φαίνεται σαν κάτι που δεν θα μπορούσε να κάνει κάποιος που δεν μπορεί καλά να περπατήσει. Τώρα θα πεθάνω. Is this cameras? 5 nights at Fazbear? Η μάνα μου τα σπάει. Όπ, βρήκα υπολογιστή πριν από εσάς. Μαλάκα! Μαλάκα Μάξιμε! Oh my god! Χα? Μάρκο, κοίτα Μάρκο. Δεν μ' αφήνεις να κάνω surrender. Yo! Χύψε κι εσύ, χύψε κι εσύ. Παιδιά, δεν μπορώ άλλο, με ερεθίζετε. Θέλω να δω πως είναι, κάτσε.
Παιδιά, κοιτάξτε το live μου, κοιτάξτε το live μου. Κοιτάξτε τι βλέπω. Έλα εδώ, έλα σπάρ τσιμπούκι, έλα εδώ. Κάνει πολύ ζέστη στο δωμάτιο σου. Από πάνω! Oh my god, σε βλέπω. 4-6-2-0. Πέφτει τώρα, πέφτει τώρα. Oh my god. Γιώργο, ακούω τον άλλο που λέγε το whole mall. Γιώργο, λέγε. Τι θες να πω ρε μαλάκα να σου δουλειά. I am the homo. Όχι, δεν είπες ότι ο Κώστας μόνο είπε ότι θες να μου πεις κάτι και δεν σ' ακούω. Yay, I'm Mr. Basketball. Oh my god, δεν ακούω. Oh my god. Give me all your lunch monies. Μιλάω, αναρωτιέμαι γιατί δεν λέω. Παίρνουμε το χαμήλωσα, ναι. Best stories of the Elden Rings. Δεν έκανα mute, λέγε. Πες! Και αν είναι γυναίκα έχει buff, αν είναι femboy έχει buff. Mask άμα είναι μαύρος άντρας, έχω να πω I like you and I want you. Now we can do this the easy way or δεν είναι μαύρη γυναίκα, Ηλία. Είναι τράπλακα που πήγε! I need me some wires! I need me some wires! Μάρκο, τι μπιλτάρεις? I need me some wires! Τι μπιλτάρεις, Σίγμα μου? Sigma man. Wow. I can be your hero. Φαντάζεσαι τον χρόνο να λένε, ξέρω εγώ, ή θα λέει ο άντρας ή η γυναίκα με intimate τρόπο, είσαι το Σίγμα μου. Ξέρω εγώ, είσαι το... No! Put it in reverse, Harry! Put it in reverse, Harry! Πρέπει να το... Εδώ Λοιπόν, ένας το έχω. Are you winning, son? Βγάζει καπνούς από πίσω, μαλάκα το φουτάρι. Περίμενε. Γιατί δεν σταματάει? Reverse. Oh, Put in reverse, drive. Harry! Put in reverse, Harry! Damn! Βοήθαμε! Δεν σταματάει! Θα Put in χειράσει, θα χειράσει! reverse! Κάτω πάρκ! Κάτω πάρκ! Κάτω Καλημέρα. Δεν παίζει, αδερφέ, δεν παίζει. Α, δεν είσαι all dead, οκ. Μέσα στο whip κάνω crash out, ο μεγάλος μπάχος crash out. Έχω φύγει τόσο έργο απ' τα μπέντο και νομίζω είμαι masked out. Κάθε στροφή που παίρνω φεύγω έργο, κάθε στροφή που φεύγω μπέντζο. Κάθε στροφή που παίρνω μπέντζο. Πώς σκάει έτσι?